Καλησπέρα σε όλα τα χάντι αστέρια αυτού του καναλιού. Πόσο χαίρομαι που είμαστε εδώ πάλι μαζί και έχουμε να δούμε κάτι πολύ ωραία πραγματάκια σήμερα εσείς και εγώ. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για καζάκα, αυτές τις ωραίες, τις εύκολες, που και εσύ που δεν μπλέκεις, γιατί σε βλέπω, θα το πλέξεις σήμερα. Βασικά θα σας πω ότι σήμερα θα είμαι εγώ και η μεζούρα μου. Θα πούμε πολλά γι' αυτό θα τη φορέσω από τώρα, όπως κάνουν όλες οι καλές νοικοκυρές, και πάμε να δούμε τι θα φτιάξουμε. Όπως βλέπετε είναι μια εύκολη καζάκα. Σε αυτό το μάθημα, ας το πω, γιατί μάθημα είναι στην ουσία αν το δείτε αυτό το βίντεο, θα μάθουμε και τις μετρήσεις για να κάνουμε τη λαιμόκοψη και πώς κάνουμε όλο αυτό το κομμάτι του ώμου, και θα μάθουμε να μετράμε στο δικό μας σώμα και σωματότυπο. Γιατί τελικά ποια είναι η μαγεία του χειροποίητου? Η μαγεία του χειροποίητου είναι να μπορείς να φτιάξεις το ρούχο σου πάνω στα δικά σου μέτρα και όχι από τα έτοιμα που λέγονται medium, large, extra large, small και όλα αυτά. Σε σένα επάνω. Λοιπόν, σήμερα λοιπόν εγώ θα σας δείξω το νήμα αλπακά εδώ. Είναι το Ivar, ένα απίστευτο νήμα με 15% αλπακά, μαλλί και ακριλικό, που πραγματικά είναι απλά να το χαϊδεύεις, να το πιάνεις και να μην θέλεις να τα αφήσεις από τα χέρια σου. Πάρτε βελονάκια να ξεκινήσουμε και πάμε να δούμε τι υλικά θα χρειαστούμε. Λοιπόν, για την καζάκα μας λοιπόν θα χρειαστούμε 8 τεμάχια από το νήμα αλπακά. Μπορεί να χρειαστείτε και 9 άμα κάνετε το πολύ μεγάλο μέγεθος. Έχω βάλει 3 εδώ για λόγους συντομίας, να μην φέρνουμε τα 8. Θα χρειαστείτε βελονάκι νούμερο 6 εργονομικό, μόνο και μόνο για τις λεπτομέρειες στο λάστιχο και για το πλαϊνό εδώ, νούμερο 7, και αν πλέκετε πολύ σφιχτά, δοκιμάστε και το νούμερο 8. Φανταστείτε ότι ο κατασκευαστής το συγκεκριμένο νήμα, το Ivar, το λέει με νούμερο 9 και 10. Απλά εμένα μου φάνηκε πολύ μεγάλο το 9 και 10 για να κάνω την καζάκα, θα κρεμόταν λίγο. Δεύτερο, μην ξεχνάμε ότι το πλεχτό ρούχο με τον καιρό ανοίγει, όπως λέμε. Αλλά να σας πω και ένα μυστικό, το συγκεκριμένο νήμα, γιατί το δοκιμάσαμε και με άλλο νήμα της εταιρείας, εδώ δηλαδή γενικά, αυτά που κυκλοφορούν, ξέρετε. Δεν είναι βαρύ, έχει πολλά μέτρα, είναι ανάλαφρο και έτσι δεν βαραίνει το πλεχτό για να πέφτει, γιατί και αυτό θέλει προσοχή. Μπορεί να κάνουμε ένα πανέμορφο πλεχτό και τελικά από το βάρος του νήματος να αρχίσει και να ανοίγει και να πάρει και 5 και 6 εκατοστά. Το έχω δει αυτό που σας λέω. Θα χρειαστούμε ακόμα μάρκερ, οπωσδήποτε, τη βελόνα φυσικά πλεχτών που ενώνουμε. Εδώ τι θέλετε, πλαστική, με μπετονιά, σιδερένια. Εγώ απλά χρησιμοποιώ με την μπετονιά γιατί μ' αρέσει. Και ένα ψαλιδάκι. Πάμε λοιπόν τώρα να τα αφήσω στην άκρη και πάμε να δούμε φυσικά και τη μεζούρα σας, θα τη χρειαστείτε οπωσδήποτε. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε, και εγώ θα σας το δείξω στην αγαπημένη μου Ιζαμπέλα, γιατί είναι ένα κουκλί όπως βλέπετε εδώ το κορίτσι μας, είναι να μετρήσουμε τους ώμους μας από εδώ μέχρι εδώ. Δηλαδή το κομμάτι που παίζει βασικό ρόλο στην αρχή είναι αυτό εδώ. Με τον τρόπο που βλέπετε και εμένα, απλά τα χέρια μας θα πρέπει να είναι κάτω και ευθεία για να μετρήσουμε σωστά τον ώμο μας. Άρα μόνο στην Ιζαμπέλα μπορώ αυτή τη στιγμή. Εδώ λοιπόν. Η Ιζαμπέλα όπως βλέπετε είναι στα 41 εκατοστά ο ώμος της. Βασικά, να σας πω και ένα έτσι, πώς να το πω τώρα, ένα οδηγώ έτσι για τα μεγέθη. Εμείς σήμερα θα μάθουμε 2 μεγέθη. Το ένα μέγεθος θα είναι όπως αυτό που φοράει η Ιζαμπέλα, που είναι small medium, και θα έχουμε και το large extra large. Για συντομία θα το λέω εδώ medium και αυτό που θα φτιάξω εγώ θα το λέω large. Αλλά είναι για 2 μεγέθη. Βασικά για small medium συνήθως οι ώμοι είναι 39 έως 42. Αν είστε μέσα σε αυτό το νούμερο, λοιπόν, ξεκινήστε να κάνετε το νούμερο που σας λέμε small medium. Αν τώρα πάνω από 42 ο ώμος εδώ, είστε large extra large. Δηλαδή και εγώ εδώ, αν το φανταστείτε, είμαι 41,5-42. Που σημαίνει ότι θα κάνω το μέγεθος το large extra large. Ούτως ή άλλως αυτά το ρούχο το συγκεκριμένο, η καζάκα, φοριέται πάνω από πουκάμισα, πάνω από μια μπλούζα, πάνω από κάτι. Το θέλουμε και λίγο φαρδί, το θέλουμε λίγο ωραίο. Έχουμε κάνει φυσικά και κολπάκια εδώ για να στενεύει και να μπορεί να γίνει λιγάκι πιο κομψό πάνω σε μια γυναίκα και να γράφει μεσάτο αν θελήσουμε. Που από εδώ λοιπόν εσείς θα ρυθμίσετε από αυτό το κομμάτι αν το θέλετε να φαίνεται πιο στενούλι ή πιο φαρδί επάνω στο ρούχο σας. Πάμε λοιπόν τώρα να ξεκινήσουμε να δούμε. Αν μετρήσουμε, θα βγάλω τις οδηγίες μου γιατί είναι πολλά τα νούμερα.
Και δεν είναι ωραίο να κοιτάω συνέχεια εκεί απέναντι, δεν μου αρέσει, το είπα πριν. Λοιπόν, αν λοιπόν αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε μετρήσει στο medium εδώ, όπως είπαμε, small medium 42, και αυτό που θέλω να κάνετε είναι από το νούμερο που θα μετρήσετε να αφαιρέσετε 6 εκατοστά. 6 εκατοστά είναι το λάστιχο από τη μία πλευρά και από την άλλη, που σημαίνει το κεντρικό μου πλεχτό θα είναι 36 εκατοστά. Το καταλάβαμε? Αυτό θα ξεκινήσω να πλέξω και μετά θα προσθέσουμε το λάστιχο. Στην περίπτωση του large, extra large, εμείς αποφασίσαμε και κάναμε το 45 εκατοστά ότι μετρήσαμε εδώ το νόμο. Χαχούλικο, δηλαδή μεγάλο, έτσι. Αφαιρώντας λοιπόν τα 6 εκατοστά, πάλι 3 και 3, δεν αλλάζει αυτό ανάλογα το μέγεθος, πάμε 39 εκατοστά. Άρα το φάρδος του πλεχτού μου εδώ θα είναι 39. Άρα, άμα κάνουμε το medium, το φάρδος του πλεχτού μας θα είναι 36 εκατοστά το πλάτος και 37 θυλάκια, σας το λέω τώρα για να το θυμάστε, σημειώστε το. 36 πλάτος και 37 πρώτα γαϊτανάκια, πάντα με το νήμα Ιβάρ και το βελονάκι νούμερο 7. Και το large είναι το βασικό πριν το λάστιχο 45 εκατοστά, αυτό που φτιάξαμε εμείς, 39 εκατοστά λοιπόν το πλάτος μείον τα 6 και 43 θυλάκια. 39 και 43 θυλάκια. Θα σας πω τώρα για τα θυλάκια, θα το μιλήσουμε μετά, πώς θα μετρήσετε και πώς θα τα κάνετε. Πάμε τώρα να δούμε λοιπόν το ύψος που πρέπει να κάνουμε. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν πάλι την ωραία μας τη μεζουρίτσα και ξεκινάμε και μετράμε από εδώ, από τη μέση του ώμου, μέχρι εκεί που το θέλουμε στην ουσία. Εγώ θα σας πω τι προτιμάμε. Εδώ γράφει 54 εκατοστά τελειωμένο. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Καλό είναι αυτές οι καζάκες, το φυσιολογικό τους είναι να είναι την αρχή του γοφού το μπροστινό μέρος, δηλαδή ο φαλός και εδώ, στο πάνω μέρος του γοφού, και το πίσω μέρος να είναι στο κάτω μέρος του γοφού. Αν δείτε η Ιζαμπέλα μας, δεν είναι, έχει άλλο μήκος πίσω. Αυτό γιατί δείχνει καλύτερο όταν στεκόμαστε. Κάποιες φορές μπορεί να είμαστε με αυτόν τον τρόπο, κάποιες φορές μπορεί να είμαστε ίσχυες. Άρα θέλει ένα περιθώριο πίσω για να δείχνει σωστό. Γιατί και το στήθος παίρνει κάποιο μήκος και η πλάτη γενικά μπορεί να μην είναι σε όλους η ίδια. Άρα το κάνουμε πιο μακρύ πίσω κατά 10 εκατοστά στην ουσία. Πάμε λοιπόν να δούμε και τα μήκη. Φυσικά στα kit θα σας έχω μέσα και τις οδηγίες ακριβώς, μην αγχώνεστε αν μπερδευτείτε με τα νούμερα. Άρα, τι κάνουμε? Το τελικό λοιπόν κατά εμένα με το Ιβάρ είναι για το small medium 53 εκατοστά το μπροστινό και 63 το πίσω, συν 10 πόντους. Στο large extra large είναι 56 το μήκος και το πίσω 66 εκατοστά. Σημειώστε ότι νούμερα σας έχω πει, ζητήστε και τις γραπτές οδηγίες ή το σχεδιάγραμμα που έχω και εγώ εδώ. Για να είμαστε έτσι όλοι σίγουροι και ωραίοι ότι τα κάναμε όλα σωστά. Εγώ θα βάλω την ωραία μου μεζούρα γιατί μ' αρέσει και δεν θα τη βγάλω σε όλο το βίντεο. Και πάμε να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Λοιπόν, θα πάρω το ωραίο το νήμα, το Ιβάρ. Όπως γνωρίζετε, αυτά τα νήματα έχουν μέσα, θα το ξεκινήσετε από μέσα, βγάζετε το καρτελάκι. Δοκιμάστε τα βελονάκια, εδώ αυτό τώρα θα πούμε. Θα βγάλετε από μέσα το νήμα σας, είναι προτιμότερο και βγαίνει και πιο όμορφο το αποτέλεσμά του. Να σας πω το συγκεκριμένο νήμα, ακριβώς γιατί έχει αρκετό μαλλί και αλπακά, καλό είναι να μην το ταλαιπωρήσετε πολύ και να μην πάρετε μικρό βελονάκι. Μπορεί να χρειαστείτε και 8 και 10, εγώ θα πλέξω με 7. Σε κανονικές συνθήκες λοιπόν για το small θα έπρεπε να βάλω αυτή τη στιγμή 37 θυλάκια, και για το large θα έπρεπε να βάλω 43 θυλάκια. Όπως ακούτε είναι μονή αριθμή, θα χρειαστώ μονό αριθμό. Εγώ θα σας βάλω ένα δείγμα, πόσα να βάλω? Να βάλω 15 για να ξεκινήσουμε να κάνουμε το ωραία μας πλέξη και το λάστιχό μας. Θέλουμε λοιπόν μονό αριθμό. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Συν 2. 1, 2.
Λοιπόν, η πρώτη μας σειρά θα είναι, για να ξεκινήσει το λάστιχο μετά, θα είναι από ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Παίρνω νήμα, μπαίνουμε στο κάτω σημείο, προσέχτε τι κάνω, αυτό είναι για να μην ξεχυλώνει εδώ και να κάνει ένα μπιρμπιλάκι εδώ. Συνήθως μπαίνουμε από πάνω. Παίρνω νήμα, θα μπαίνα εδώ, μπαίνω από κάτω στο θυλάκι. Είναι πιο όμορφο το αποτέλεσμα, είναι η αρχή του πλεχτού μου. Συνεχίζω λοιπόν με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι που θα έχουμε μέχρι να φτάσουμε στο τέλος της σειράς μας. Λοιπόν, κάνουμε εδώ και το τελευταίο μας μονό ποδαράκι για την πρώτη σειρά. Αν δείτε τι ωραία που πλέκεται αυτό το νήμα, αν δείτε μια ωραία καζάκα που θα φτιάξουμε. Λοιπόν, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε το λάστιχό μας. Στο πρώτο θυλάκι, για το λάστιχο θα κάνουμε πάντα ένα μονό ποδαράκι, για να μην ξεχυλώνει το πλεχτό. Εδώ. Στο επόμενο τώρα θα πάρουμε πάλι νήμα και θα πάμε να κάνουμε front post rip. Πάμε να το δούμε. Ένα μονό ποδαράκι, δηλαδή front post στην ουσία. Μπαίνουμε, έχω πάρει νήμα. Εδώ είναι το θυλάκι μου, εγώ θα μπω από κάτω στη βάση του, εδώ, θα πάρω νήμα και θα ολοκληρώσω το front post. Στο επόμενο, εδώ, θα πρέπει να κάνουμε back loop front post. Θα πάρουμε νήμα πάλι, θα πάμε από πίσω το βελονάκι, προσέχτε τι κάνω. Θα μπω εδώ πάλι και θα ολοκληρώσω με αυτόν τον τρόπο το front post. Πάμε στο επόμενο, παίρνουμε νήμα, είμαστε εδώ, πάμε πάλι μπροστά, είναι το front post. Front post rip λέγεται, μπροστά, μπαίνω κάτω στη στήλη του και ολοκληρώνω πάλι το μονό ποδαράκι όπως το γνωρίζουμε. Πάμε στο επόμενο να ολοκληρώσουμε ένα back post. Πάμε, παίρνουμε νήμα, πάμε από πίσω το βελονάκι, βγαίνουμε μπροστά και πάλι πίσω. Και συνεχίζουμε επαναλαμβάνοντας μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν,
εδώ είμαστε στο προτελευταίο μας θυλάκι. Η σειρά μου τελείωσε με front post. Εδώ. Στο τελευταίο μας θυλάκι που είναι εδώ θα κάνουμε πάλι ένα μονό ποδαράκι, όπως και στην αρχή, ώστε το πλεκτό μας να είναι ισομερές. Μονό ποδαράκι κανονικό μέσα στο θυλάκι. Προσοχή, μην μπερδευτείτε που το νήμα είναι χαλαρό και ωραίο. Δεν κάνουμε θυλάκι εδώ στα δύο που είχαμε σηκώσει, γιατί θα σας μεγαλώσει το πλεκτό. Καλό είναι να μετρήσετε. Τώρα, κανονικά εδώ έχουμε άλλη μία σειρά που θα κάνουμε λάστιχο. Είναι δύο οι σειρές λοιπόν με front post και back post. Αυτό που θέλω να κάνετε όμως είναι όταν θα βάλετε εσείς τα κανονικά θυλάκια, τα πρώτα, τα σωστά, αυτά που πρέπει, τα 37 ή τα 43 ανάλογα ποιο μέγεθος κάνετε, θέλω να βάλετε τη μεζούρα κάτω και να μετρήσετε τα γαϊτανάκια σας, να πλέξετε λίγο και να δείτε το βελονάκι που είναι για σας, για να δούμε το πλεκτό, αν σε εσάς μεγαλώνει ή μικραίνει. Μην μπερδευτείτε σε κάτι. Το λάστιχο μαζεύει και ειδικά το συγκεκριμένο το rib, που σημαίνει τα πρώτα εκατοστά που εσείς είχατε μετρήσει, τώρα θα μαζευτούν λίγο. Μόλις ξεκινήσουμε την πλέξη όμως, θα δείτε τι ωραία θα ξαναπάρει τη φόρμα. Αρκεί τις πρώτες δύο σειρές να έχετε πλέξει λίγο την πλέξη, όχι το λάστιχο καλύτερα, να είστε σίγουροι ότι έχετε βάλει τα σωστά θυλάκια, ώστε να μην σας βγει πολύ μεγάλο ή πολύ μικρό και στεναχωρηθείτε. Μόνο γι' αυτό. Λοιπόν, έχουμε άλλη μία σειρά λοιπόν λάστιχο που σηκώνουμε πάλι δύο γαϊτανάκια στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας. Συνεχίζουμε λοιπόν να κάνουμε back post και front post όπως ακριβώς και από κάτω. Είναι το ίδιο πράγμα. Εγώ θα πλέξω και τη δεύτερη σειρά και πάμε να δούμε την πλέξη μας. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει τις δύο σειρές λάστιχο και έχει βγει κουκλί και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Η πρώτη σειρά της πλέξης είναι να σηκώσουμε δύο γαϊτανάκια στον αέρα, να γυρίσουμε το πλεκτό μας και να κάνουμε από ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Είμαστε εδώ. Βλέπετε πόσο ωραία πλέκεται το νήμα, το ιβάρ. Ωραία, κάναμε και την πρώτη σειρά της πλέξης μας, να ανοίξω λίγο νήμα και πάμε να δούμε τώρα τη δεύτερη σειρά της πλέξης, όπου θα είναι και οι δύο σειρές αυτές που θα επαναλαμβάνουμε. Λοιπόν, σε αυτή τη σειρά δεν σηκώνουμε γαϊτανάκι, ούτε ένα, ούτε δύο. Όπως είμαστε, γυρνάμε το πλεκτό μας. Στο πρώτο θυλάκι κάνουμε ένα βουβό. Εδώ, έτσι ξεκινάμε. Και στο επόμενο ένα μονό μισό ποδαράκι. Δηλαδή παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε στο θυλάκι μας, ξαναπαίρνουμε, έχουμε τρία, παίρνουμε νήμα, τα κλείνουμε και τα τρία μαζί. Στο επόμενο ένα βουβό και συνεχίζουμε με ένα μονό μισό ποδαράκι. Ένα βουβό λοιπόν, ένα μονό μισό ποδαράκι.
και τελειώνουμε με βουβό όπως ξεκινήσαμε. Το επόμενο μας βήμα λοιπόν να επαναλάβουμε αυτές τις 2 σειρές. Πάντα στα μονά ποδαράκια σειρά θα σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια και θα γυρνάμε το πλεκτό μας και θα κάνουμε ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι και στην επόμενη σειρά που υπάρχει το σχεδιάκι μας δεν σηκώνουμε γαϊτανάκι, προσέχετε πάρα πολύ αυτό, ξεκινάμε με βουβό, μονό μισό ποδαράκι και επαναλαμβάνουμε το ίδιο μέχρι να φτάσουμε στο ύψος που χρειαζόμαστε, που είναι εδώ μέχρι το λαιμό. Το ύψος αυτό πώς θα το υπολογίσουμε τώρα? Από το μήκος που έχετε μετρήσει από εδώ μέχρι κάτω, που εδώ σε εμάς όπως είπαμε είναι 53 εκατοστά για το small και 56 για το large, αφαιρείτε 10 εκατοστά με 11. Προτείνω και είναι συμβουλή μου για τα μικρά μεγέθη να αφαιρέσετε 10 πόντους και για τα μεγαλύτερα μεγέθη να αφαιρέσετε 11 πόντους. Που σημαίνει τώρα, εγώ εδώ που ας το πούμε έχουμε έτοιμο το medium, αν ήταν 53 εκατοστά αφαιρώντας τα 10, πάμε στα 43 εκατοστά. Άρα στα 43 εκατοστά θα ξεκινήσω τα κοψίματα. Πάμε λοιπόν να δούμε στο έτοιμο πώς μετράμε και να δούμε και 2-3 ακόμα μεγέθη με τη μεζούρα μας. Λοιπόν, το αφήνω στην άκρη, περιμένω να το απολαύσετε το πλέξιμο σε αυτό γιατί πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραίο. Και πάμε να βγάλω το έτοιμο κομμάτι για τον μπροστινό, γιατί για όλα αυτά που συζητάμε έχει να κάνει με τον μπροστινό. Το πίσω μέρος, όπως καταλαβαίνετε, θα συνεχίσετε το μακρύ μήκος μέχρι επάνω, εδώ. Που έχουμε τα 10 εκατοστά παραπάνω, πάει μέχρι επάνω, δεν έχει κοψίματα. Μία συμβουλή είναι, το πλεκτό σας είναι καλό να τελειώσει στην πλέξη, εδώ, σε αυτήν εδώ, το κυματάκι ας το πούμε. Μη σας τελειώσει σε μονά ποδαράκια για να γίνει πιο ωραίο το ένομα. Η πλέξη λοιπόν, αν λοιπόν σας έχετε φτάσει στα εκατοστά, αλλά βλέπετε ότι δεν έχετε τελειώσει στην πλέξη, κάντε λίγο ακόμα, ας γίνει μισό πόντο μεγαλύτερο, είναι προτιμότερο. Ή μειώστε, πάλι δεν μας πειράζει. Όπως είπαμε, το μέγεθος είναι δικό σας. Εδώ μετράμε εκατοστά. Εσείς θα αποφασίσετε πόσες ακριβώς σειρές θα είναι το μήκος ειδικά. Γιατί μπορεί εσείς να αποφασίσετε να το κάνετε και πιο μακριά από ό,τι είναι εδώ και τα μεγέθη που σας είπα εγώ. Πάμε όμως λοιπόν να δούμε τι θα κάνουμε στο μπροστινό μέρος που έχει και τη διαφορετικότητα με το λαιμό και να μάθουμε να κάνουμε και ωραία λαιμόκοψη. Εδώ τυχαίνει και έχω το μεγάλο μέγεθος, δηλαδή το large, extra large, που σημαίνει το κανονικό μήκος από εδώ μέχρι εδώ, όπως σας είχα πει στην αρχή, είναι 56 και αφαίρεσα εδώ 11 πόντους, που σημαίνει έχουμε 56 μείον 11, 45 εκατοστά. Έχω λοιπόν στα 45 εκατοστά που θα σταματήσω εδώ. Πάμε λοιπόν να δούμε τι μετράμε εδώ. Καταρχήν να σας πω ότι για το λαιμό, αυτό το κομμάτι, συνηθίζεται αυτό για τα μικρά μεγέθη να είναι η λαιμόκοψη 9 εκατοστά περίπου. Για τα μεγαλύτερα μεγέθη, το σταθερό μέγεθος εδώ είναι 10 εκατοστά. Λοιπόν, όπως είπαμε, το σταθερό σημείο είναι εδώ στη μέση του πλεκτού, τα 10 εκατοστά. Εσείς τι έχετε να κάνετε? 10 εκατοστά για το large, έτσι, 9 με 10, εκεί περίπου είναι για όλα τα μεγέθη. Στο μικρό 9, στο μεγάλο 10. Για το λαιμό μας, εδώ. Για να βρείτε τα 10 στο κέντρο, αντιλαμβάνεστε ότι καλό είναι εσείς να διπλώσετε το πλεκτό σας στην αρχή, εδώ, ή να μετρήσετε θυλάκια, να βρείτε το κέντρο και να πείτε, αφού θέλω στο κέντρο 10 εκατοστά, θα μετρήσω 5 και 5. Εγώ σας έχω βάλει ήδη τα μάρκερ. Αυτό είναι και το σταθερό σημείο. Άλλο ένα σταθερό σημείο που έχουμε στο γυναικείο ώμο είναι τα 10 εκατοστά, αυτό το πάνω σημείο. Εδώ λοιπόν τι θα κάνουμε? Θα μετρήσουμε από τη μία άκρη εδώ μέχρι εδώ 10 εκατοστά. Έχω βάλει το μάρκερ εδώ για να το βλέπετε. Το ίδιο είχα επαναλάβει φυσικά και από την άλλη πλευρά εδώ και υπήρχε άλλο ένα μάρκερ κάπου εδώ. Και τι έχουμε τώρα με αυτόν τον τρόπο? Έχουμε 10 εκατοστά εδώ. Έχουμε 10 εκατοστά γιατί είναι το large, 9 με 10 ο λαιμός και η απόσταση που μένει από το λαιμό μέχρι την αρχή εδώ, για να ξέρετε, είναι γύρω στα 15 εκατοστά. Και έτσι μας βγαίνει 39 εκατοστά, 40 κάπου εκεί, όπως πρέπει να είναι. Τι γίνεται τώρα? Με αυτόν τον τρόπο από το λαιμό μέχρι τα 10 εκατοστά το πάνω αυτού του ώμου, βλέπω ότι έχω 1, 2, 3, 4, 5 θυλάκια
που σημαίνει ότι είναι οι μειώσεις που πρέπει να κάνω για να φτάσω να έχω επάνω στον ώμο μου 10 εκατοστά. Αν είχα τώρα το medium, το μικρότερο νούμερο, βασικά θα σας μένανε 3 με 4 θυλάκια εδώ, που σημαίνει οι μειώσεις θα ήταν και λιγότερες, θα ήταν 3 με 4. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τι κάνουμε και πόσο ωραίο θα κάνουμε τις μειώσεις. Πάμε εδώ, θα αφήσω λίγο νήμα για να το στερεώσω από αυτή την πλευρά που είναι ήδη πλεγμένη και θα πάω εγώ από την άλλη πλευρά να ξεκινήσω. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την πρώτη μας σειρά. Έχουμε εδώ το πρώτο μας θυλάκι. Να πω ότι σε αυτή την πρώτη σειρά θα κάνουμε 2 μειώσεις και θα συνεχίζουμε από 1 μέχρι να φτάσουμε στις 5. Στερεώνουμε εδώ το νήμα μας. Και πάμε. Μέσα σε αυτό το ίδιο θυλάκι παίρνω νήμα, μπαίνω να κάνω ένα μονό που θα γίνει μονό ποδαράκι που θα το κάνω μείωση όμως, άρα θα πάρω με νήμα, θα κλείσω τα πρώτα 2. Εδώ. Θα κρατήσω τα 2. Παίρνω νήμα, πάω στο επόμενο θυλάκι. Είμαστε εδώ. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 3 και έτσι έχουμε δημιουργήσει μία ωραία μείωση. Συνεχίζουμε με μία μείωση ακόμα, πήρα νήμα, μπαίνω, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, μπαίνω στο επόμενο θυλάκι, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα υπόλοιπα 3 και έτσι έχω ολοκληρώσει και τη δεύτερη μείωσή μου. Συνεχίζω εδώ, παίρνω νήμα, συνεχίζω με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Το μάρκερ δεν το χρειάζεστε κιόλας άλλο τώρα, γιατί έχετε μετρήσει, έχετε δει πόσες πρέπει να είναι οι μειώσεις σας. Θα το βγάλω κι εγώ. Να θυμάστε σε όποια σειρά είστε πόσες μειώσεις έχετε ολοκληρώσει για να είστε σίγουρες για το αποτέλεσμα. Και πρέπει να φτάσουμε 10 εκατοστά το πλεχτό μας με τις μειώσεις. Είναι η σειρά που κάνουμε την πλεξούλα μας, που σημαίνει δεν θα σηκώσουμε καθόλου γαϊτανάκια στον αέρα. Δεν σηκώνουμε λοιπόν γαϊτανάκι και πάμε να κάνουμε την πλέξη μας. Ξεκινάμε με ένα βουβό και συνεχίζουμε με ένα μονό μισό ποδαράκι. Σε αυτή τη σειρά δεν έχουμε και μείωση, έτσι γίνεται πάντα η μείωσή μας στα μονά ποδαράκια. Προσοχή εδώ στο τέλος, γιατί έχετε κάνει τις μειώσεις ποιο είναι το τελευταίο σας θυλάκι και τελειώνω πάλι με βουβό όπως βλέπετε. Εδώ λοιπόν έχει έρθει η σειρά να κάνω τα μονά ποδαράκια πάλι. Θα σηκώσω 2 γαϊτανάκια στον αέρα, θα γυρίσω το πλεχτό μου και έχω να κάνω μία μείωση τώρα και να μετρήσω ότι έχω 3 κάνει σύνολο με αυτή τη σειρά. Έχω άλλες 2 μετά. Είμαστε εδώ λοιπόν. Πάμε να επαναλάβουμε τη μείωση που μόλις έχουμε μάθει. Εδώ στο θυλάκι αυτό μπαίνουμε στο πρώτο, κλείνουμε τα πρώτα 2, τα κρατάμε, παίρνουμε νήμα, πάμε στο επόμενο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα πρώτα 2, κλείνουμε τα επόμενα 3 και έτσι έχουμε ολοκληρώσει μία μείωση.
Προχωράμε κανονικά να κάνουμε από ένα μονό ποδαράκι για αυτή τη σειρά. Και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο να ολοκληρώνουμε τις σειρές με τα μονά ποδαράκια και μείωση, πάντα από την πλευρά που είναι ο λαιμός, και τη σειρά που είναι η πλέξη μας, δεν κάνουμε καθόλου μειώσεις. Μέχρι να ολοκληρώσουμε 5 μειώσεις και να φτάσουμε τα 10 εκατοστά. Εδώ. Να το ολοκληρώσω και αυτό. Με αυτόν τον τρόπο. Άρα, τι θέλω, αυτή τη στιγμή λοιπόν εγώ έχω άλλη μία σειρά με την πλέξη μου, άλλη μία σειρά με τα μονά ποδαράκια που θα έχει μείωση την τέταρτη μου, μία σειρά με την πλέξη μου, η τελευταία σειρά μονά ποδαράκια την πέμπτη με τη μείωσή μου και καλό είναι να τελειώσετε με την πλέξη όπως σας είπα γιατί είναι πιο ωραία στο ένομα. Και έτσι έχουμε δημιουργήσει έναν ωραίο λαιμό φανταστικό. Πάμε τώρα λοιπόν να το ολοκληρώσω εγώ όλο αυτό και πάμε να δούμε πώς κάνουμε το λαστιχό μας, πώς θα κάνουμε την ένωση, πώς θα το φτιάξουμε. Λίγα έχουν μείνει. Για να δούμε λοιπόν τι έχουμε κάνει εδώ. Δείτε λιγάκι μία ομορφιά, δείτε τη διαφορά που φαίνεται το πίσω με το μπρος. Είναι 10 εκατοστά όπως είπαμε, ευθύ κομμάτι το πίσω, δεν έχουμε τίποτα. Λοιπόν, το επόμενο βήμα μετά από τα κοψίματα που κάναμε στο μπροστινό κομμάτι είναι να ενώσουμε τα δύο κομμάτια. Εδώ έχω ενώσει το ένα και πάμε να δούμε μαζί πώς θα γίνει η ένωση. Εδώ είναι η καλή μας. Θα τα γυρίσουμε από την ανάποδη, εδώ, και θα ενώσουμε καλή με καλή όπως λέγεται. Εδώ λοιπόν, ωραία ωραία, θα πάμε σε αυτό το σημείο. Από την ανάποδη μας, με το ίδιο το νήμα και με τη βελόνα μπετονιά, τη βελόνα που ενώνουμε τα πλεχτά μας, θα ξεκινήσουμε θυλάκι με θυλάκι, με τον τρόπο αυτό θα σας πρότεινα εγώ. Τώρα εσείς αν θέλετε και άλλον, αλλά δείχνει πάρα πολύ ωραία όταν θα γυρίσουμε το πλεχτό. Είμαστε εδώ, αφήνω λίγο νήμα. Πάω στα διπλανά θυλάκια. Παίρνω θυλάκι με θυλάκι λοιπόν εδώ. Ακόμα και στο ράψιμό του είναι φανταστικό. Αυτό ήθελα να σας πω για το Ιβάρ. Εδώ. Στερεώνουμε ωραία ωραία, ξαναπερνάμε μία φορά εδώ, βρείτε εσείς τον τρόπο, θα μου το περάσετε, εδώ είναι η πίσω πλευρά, άρα μπορώ να κάνω ό,τι θέλω με το νήμα μου. Το περνάμε, θα το περάσετε κάπου μέσα, πάρα πολύ ωραία, με προσοχή γιατί είναι και όμος, δεν θέλουμε κάπου να το αισθάνεστε. Εδώ λοιπόν, εγώ θα τα κόψω λίγο, θα μου τα στερεώσετε εσείς ωραία ωραία, όλα αυτά τα μικρά, ξέρετε τώρα, που θα έχουμε από μέσα τις κλωστές. Το γυρίζουμε από την καλή. Τι όμορφη που θα γίνει και αυτή. Τι όμορφη και σε τι ωραίο χρώμα. Λοιπόν, επόμενο βήμα τι έχουμε να κάνουμε. Λοιπόν, έχουν να γίνουν τα περιμετρικά εδώ μονά ποδαράκια στο λαιμό. Και το επόμενο είναι να συνεχίσουμε το λάστιχο σε αυτό το σημείο και φυσικά να μιλήσουμε για αυτό το μικρό κολπάκι εδώ που θα δούμε. Αν θέλετε το κάνετε, αν θέλετε δεν το κάνετε. Πάμε λοιπόν να πάρουμε το νούμερο 6 για να γίνουν όλα αυτά τα περιμετρικά, τα λάστιχα γύρω-γύρω με μικρότερο βελονάκι. Για να μην μας ανοίξει το πλεχτό. Θέλουμε να μαζευτεί τώρα το πλεχτό αρκετά. Λοιπόν, παίρνουμε εδώ την άκρη από το νήμα που μας έχει περισσέψει. Εδώ. Το περιμετρικό αυτό είπαμε θα γίνουν μονά ποδαράκια. Ξεκινήστε από ένα σημείο να βλέπουμε την καλή του πλεχτού, το καταλαβαίνετε, από ένα σημείο που σας αρέσει εσάς, να στερεώσουμε το νήμα μας, εδώ. Και πάμε, παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε μέσα
και κάνουμε μονά ποδαράκια σε κάθε θυλάκι. Γιατί σε κάποια σημεία δεν θα έχετε θυλάκια, θα μπαίνετε όπως κάνουμε και στα περιμετρικά γενικά των πλεχτών, εκεί που θα κρίνετε εσείς ότι πρέπει να μπείτε. Να μην γίνει ούτε πολύ φαρδί, ούτε πολύ στενό. Εδώ. Πάμε πάλι, παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε κάπου εδώ. Κρίνω εδώ λοιπόν ότι θα μπω λίγο πιο κάτω, γιατί έχει αρχίσει και ανοίγει το πλεχτό μου. Σε εδώ λοιπόν, να πάρω νήμα, να μην το ξεχνάω. Και συνεχίζουμε έτσι λοιπόν περιμετρικά, μονά ποδαράκια και στο πίσω μέρος, μέχρι να φτάσουμε εδώ και να στερεώσουμε. Αυτό είναι το εύκολο κομμάτι. Θα το ξυλώσω και θα το συνεχίσουμε εμείς μετά. Εσείς θα το κάνετε όλο, μην το βλέπετε εμένα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο. Έχουμε εδώ να γυρίσουμε γύρω-γύρω, να κάνουμε το περιμετρικό μας. Ας το ξεκινήσω από ένα σημείο που θα με βολεύει. Θα πάω από εδώ, είναι καλύτερα και για σας. Θα βγάλω λιγάκι το κάτω κομμάτι για να βλέπετε καλύτερα. Και τι έχουμε να κάνουμε εδώ για αυτό το λάστιχο. Το λάστιχο λοιπόν που έχουμε να κάνουμε εδώ είναι φυσικά στο κάθετο σημείο. Έχουμε να κάνουμε λοιπόν στη μία πλευρά από εδώ και στην άλλη πλευρά από εκεί. Εννοείται στο κάτω μέρος, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι έχει γίνει το λάστιχο. Εδώ λοιπόν τι έχουμε να κάνουμε, μία σειρά μονά ποδαράκια, περιμετρικά στη μία πλευρά εδώ και μία σειρά front post, back post. Δηλαδή ό,τι κάναμε στο λάστιχο κάτω. Θα ξεκινήσουμε από εδώ. Θα στερεώσουμε το πλεχτό μας και ξεκινάμε, όπως είπαμε, η πρώτη σειρά είναι μονά ποδαράκια. Πάμε να το ξανακάνουμε. Είμαστε εδώ. Από κάτω-κάτω λοιπόν. Δεν θα έχετε πάλι θυλάκια εδώ, αυτό να προσέξετε λίγο. Θα μπαίνετε εκεί που βλέπετε ότι πρέπει να μπείτε. Δεν θέλω να προσθέσετε παραπάνω. Θα πηγαίνετε με την πλέξη. Μπορείτε να κάνετε και αυτό. Τις πλέξεις που θα έχετε, γιατί τώρα πλέκουμε σε ένα κομμάτι που είναι οριζόντιο, πάμε να το πλέξουμε ένα κάθετο κομμάτι. Η πρώτη σειρά λοιπόν θα είναι αυτό εδώ, όπως βλέπετε, τα μονά ποδαράκια. Θα συνεχίσουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, όλο τη σειρά, περιμετρικά, τη μία πλευρά και μετά την άλλη. Και ολοκληρώνω τα μονά ποδαράκια μία και μία φορά το back post, front post. Και είναι έτοιμο και το λάστιχό μας. Και βασικά δεν έχουν μείνει πολλά πράγματα. Ακούστε λιγάκι τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτή την ωραία καζάκα. Που πραγματικά δεν ξέρω αν έχει κι άλλο όνομα. Μόνο καζάκα την ξέρω. Αν ξέρει κάποιος και ένα άλλο όνομα, πώς λέγεται αυτού του είδους το πλεκτό, μπορεί να μας το γράψει σε σχόλιο. Λοιπόν, πάμε να δούμε λιγάκι εδώ στην έτοιμη στην Ιζαμπέλα μας. Σε αυτό το σημείο, εδώ αποφασίσαμε και βάλαμε αυτό για να στερεώνεται και εσείς θα αποφασίσετε πόσο στενό το θέλετε ή δεν το θέλετε και το βάλαμε στα 15 εκατοστά από την αρχή του πλεχτού. Από το μπροστινό μέρος εννοώ πάντα, έτσι, 15. Εδώ. Πίσω θα είναι παραπάνω, το καταλαβαίνετε. Εδώ. 15 εκατοστά. Εσείς μπορείτε να το βάλετε και λίγο πιο πάνω αν θέλετε, για να γίνει ακόμα πιο στενό, δηλαδή να πάει ακόμα πιο πάνω στη μέση. Και έχω σηκώσει εδώ 6 θυλάκια πάνω στο πλεχτό, στα 15 εκατοστά, 6 θυλάκια, και έχω πλέξει περίπου στα 6-7 εκατοστά, εδώ μέχρι να πάει να ενωθεί με την άλλη πλευρά. Ένας άλλος τρόπος, αν το θέλετε ακόμα πιο χαχούλικο, ακόμα πιο, πώς να το πω, να το ανοίγετε και να το κλείνετε, είναι να πλέξουμε κορδονάκια και να πηγαίνετε μετά και να τα δένετε και να μην υπάρχει αυτό καθόλου. Εσείς αποφασίζετε. Πάντως κάτι χρειάζεται εδώ για να μπορέσει να γίνει σωστά και να κρατιέται η καζάκα μέσα από το πουκάμισο ή μέσα από την μπλούζα μας ή ό,τι άλλο φορέσουμε. Λοιπόν, είναι φανταστική, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Θα χαρώ να δω τη δική σας, πραγματικά θα περάσετε πανέμορφα με αυτό το νήμα. Να σας πω ότι γίνεται άνετα και με το σόχο, αν θέλετε το νήμα, το γνωρίζετε όλες, είναι πολύ διάσημο το σόχο της Handybrand. Απλά θέλαμε λίγο να πλέξουμε και ένα άλλο νήμα να πιάσουμε στα χέρια μας. Θέλω να δείτε τα kit, γιατί σας έχω φτιάξει πραγματικά χρωματάρες. Διαλέξτε το σωστό βελονάκι και αρχίστε να πλέκετε, γιατί
Όπως έχουμε πει και σε TikTok και Facebook και Instagram, το πλέξιμο είναι η νέα γιόγκα στη Handy Brand. Και σας έχω εξηγήσει όλους τους λόγους που είναι η γιόγκα. Λοιπόν, τι άλλο θα κάνετε τώρα? Εγγραφή εδώ στο κανάλι μας. Να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Πόσα φιλιά να σας δώσω, πόσα φιλιά να σας δώσω.